Έλα. Άντε. Έλα και εσύ. Άντε και εσύ. Παναγιώτη, τα πήρε το σκυλί, έρχονται. Τα πήρε ρε, έρχονται ρε. Πιο κάτι θα σε περάσω, θα δεις. Εγώ το βλέπω εγώ. Ακούσεις κι εσύ μπροστά σου. Τα βλέπω γυρνάνε κανένα δύο πίσω. Παναγιώτη, γυρνάνε κανένα δύο πίσω, χωρίς στην καρδιά θα μου πρόσεχε από πίσω την πλάτη σου. Τα πήρατε ρε. Έπεσε γιατί δεν πέρασε τίποτα του εγώ. Έναν πήρα, ένα μικρό. Βουράγκα, ένα κατέβηκε κάτω, μην το φύψει και το άλλο άλυση και το ψάχνουμε, τα αφήσουμε εκεί πέρα, αυτό σας λέει ρε. Παιδί με ένα είδα εγώ. Ένα είδα και το είδα που στο πλάι. Δεν του πήρα χαμπάρι. Τσάκα! Το πήρες? Δεν ξέρω, ο Τσάκας το ρίξε, δεν μπορούσε να το ρίξω, ήταν δίπλα μου. Το ρίξε μια σφαίρα τώρα, δεν ξέρω. Πολύ μακριά το ρίχνω. Βάλε το Φαρούκ. Δεν μπορούσα να το ρίξω, ήμουν ανάμεσα στους... Τρούγκα πάνω ψηλά να πιάνω σήματα σκυλιά και μετά θα κατέβω κάτω.
Τέρμα κάτω, τα γύρισα μέσα, ένα μόνο πέρασε πίσω. 2-3, ένα είναι πάνω στον δρόμο. Ένα το πρώτο αυτό τραυματισμένο έφυγε τώρα. Για να δω ρε παιδί. Πήραν πλάγια κάτω ή πήραν ανήφορο? Το πρώτο γουρούνι κολλητέ μόνο έφυγε κάτω.